Το Ισραήλ, η Αμερική, η Αίγυπτος, τα Εμιράτα, η Ευρωπαϊκή Ένωση, ναι, και μαζί τους συνένοχοι η Ελλάδα του μονοκόμματος των κυρίων Μητσοτάκη, Ανδρουλάκη και Τσίπρα, καθιστούν αδύνατη τη ζωή στη Γάζα, έτσι ώστε να επιβάλλουν την εξορία ως τη μόνη επιλογή των Παλαιστίνιων. Και η Δύση παρακολουθεί, συνοφριώνεται και ζητά από τους Παλαιστίνιους, άκουσον, αυτοσυγκράτηση. Αυτοσυγκράτηση. Δεν υπάρχει αυτοσυγκράτηση για έναν λαό που τον πνίγουν. Ένα μόνο πράγμα υπάρχει. Αντίσταση. Για μας, για το ΜέΡΑ25 Ενωτική Αριστερά, μέρος αυτής της αντίστασης είναι ένα τεράστιο όχι στο να ξεπλύνουμε όποιον ή όποια ψήφισε τις συμφωνίες υποταγής της Ελλάδας στο Ισραήλ. Εκείνες και εκείνους που επισκέφθηκαν το Τελ-Αβίβ εκ μέρους του λαού μας για να υποκληθούν στους νέους στρατηγικούς μας συμμάχους. Όχι στο όνομά μας.